Καλό assist. Και η ελληνική ομάδα που πιέζει ασφικτικά στην μπάλα. Ντόντσιτς με τον Παπαγιάννη. Το κάνει αυτό πολλές φορές ο Ντόντσιτς. Εδώ ευστοχή. Walk-up με τον Μπλάζιτς. Το screen και το βύθισμα από τον Μίτογλου. Διαβάζει την φάση ο Ντόντσιτς. Η άμυνα από μπροστά με τον walk-up. Μόργαν ψηλά για το screen. Στον χειριστή. Ντόντσιτς. No look έξω. Σαν 4 τίποτα, 2-2 τρίποντα, 3 rebound, 2 κλεψίματα, 2 assist και μόλις ένα λάθος. Ντόντσιτς με τον Λούτζι, τον παρενοχλεί στο κατέβασμα Μόργαν. Το screen βυθίζεται για ένα εξαιρετικό play. Το 15 walk-up με τον Μπλάζιτς μπροστά. Λεπτό 16-7 τη Σλοβενία του μεγάλου Ντόντσιτς με τον walk-up και τον Μόργαν να στείλει ένα ακόμη screen. Ντόντσιτς ένα πάρα πολύ δύσκολο. Αλλά... Στην άμυνα με αλλαγές που παίζουν οι διεθνείς μας και τρίτον στα pick and roll του Ντόντσιτς μεγαλύτερη προσοχή γιατί από εκεί απειλήθηκε περισσότερο η εθνική μας. Ντόντσιτς σε κάτι εκπληκτικό, αστοχή, διώχνει νομότυπα φόρο σούτ από μακριά, αλλά μπορεί να παίξει με το 2-10 που έχει και κοντά. Ο γιατρία, ο Νίκος Γκάλης με την κόρη του και τη σύζυγό του. Ο Μήτρος που ξεκίνησε από τα αστέρια του Θόδωρο Ροδόπουλου στις Αλγίες, Νίκολιτς, Ντόντσιτς. Ντόντσιτς εναντίον όλων. Μετράει το καλάθι. Παπαπέτρου σωστά. Εδώ και τη σταυρωτή περνάει ο Ντόντσιτς. Λογικά μετράει. Στο 5. Ντόντσιτς που ήταν προχθές άστοχος στις βολές. Είναι τώρα εύστοχος. Είχε 21 πόντους. Διαιτητές Μόργαν που ξαναπερνάει στο παιχνίδι. Ντόντσιτς από πολύ δύσκολη θέση. Πάρα πολύ δύσκολη θέση. Μα πάρα πολύ δύσκολη θέση. Καλάθι με την υπογραφή του Λούκα Ντόντσιτς. Κοιτάξτε. Σε κίνηση ουσιαστικά πίσω από την ευθεία του καλαθιού. Όταν έχει ένα παίκτη σαν τον Ντόντσιτς ή όταν έχει παίκτη σαν τον Γιάννη, τον Γιόκιτς, η ομάδα προσαρμόζεται αναγκαστικά πάνω τους. Ντόντσιτς αμαρκάρει στο σούτ από τα 7. Είναι μέσα. Την baseline κίνηση είναι κοστά. Και ζήτησε περισσότερη προσοχή, περισσότερη πίεση πάνω στην μπάλα, να δώσουν και φάουλ. Ντόντσιτς εναντίον όλων. Μικρός φαινόταν αυτός ότι θα ξεχωρίσει από τα 15 του. Στα 15 του Ράγκιτς την Σλοβενία στο χρυσό μετάλλιο του Ευρωμπάσκετ σε Φιλανδία και Κωνσταντινούπολη. 36-38, 36-39. Σήμερα ο Ντόντσιτς είναι εύστοχος από τη θέση 5. Ντόντσιτς παίζει στα πόδια του Μίτογλου. Ωραία πάσα, καταπληκτική. Σλοβενία. Χαμηλά ο Χατζηδάκης. Δύσκολο σουτ. Έρχεται ο Ρογκαβόπουλος.